Λοιπόν, γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Murder Mystery 2. Όπα! Μπορώ να ακούσω ελάχιστα τον ήχο. Δεν πατάω. Δεν πρέπει και το βάλω στο αυτί μου. Ναι, άνετα το ακούω λίγο. Οκ, παιδιά. Ποιος θα είμαι, έλα. Ναι, σταλήφεις. Είμαι πιο τυχερός, θα πάω κάπου ψηλά. Για να μην με πιάσει κανένας μάρτερ το. Oh shit. Θα μην με πιάσει το μάρτερ. Έχω και πιστόλι. Μ' αρέσει το. Να είσαι σερίφης, τι άλλο να έχεις εκτός από πιστόλι. Είναι λίγο στάς. Δεν πλησιάσω. Έλα. Φοβάμαι να την πλησιάσω. Μοιάζει με το δολοφόνο. Θα την παρακολουθήσω. Μην με κοιτάζεις, βλάμ. Μοιάζει αυτός. Σνιγάει. Αυτός είναι. Φύγε από εδώ. Φύγε. Δολοφόνος. Ποιος είναι δολοφόνος. Αγχώνομαι. Παιδιά. Είναι δύσκολο το Murder Mystery. Ειδικά το 2. Θα σας κοιτάζω όλους. Φύγε από πάνω μου. Φύγε ρε. Φύγε ρε. Σε κάτσε ρε. Σου λαράς. Φύγε από πάνω μου. Μη σε σκοτώσω. Ρε. Φύγε. Στο τέλος θα σκοτώσω ρε. Τι θέλει αυτός ο. Σας. Και δεν είναι ο δολοφόνος. Φύγε. Χώνομαι, ποιος είναι. Θα σας βλέπω όλους. Τι κάνεις Στέλνεις. Θα βγάλω στο μαχαίρι και θα με σκοτώσω. Ήθελα να μου δώσει πίτσα. Να χάσω μάρτερ. Άντε γεια, η connect to win. Οκ. Ναι, δεν το θέλω να το βλέπω. Αυτός είναι ο δολοφόνος. Παιδιά, εκεί πέρα δεν μπορούμε να πάμε επειδή δεν μας αφήνει το χαζό. Μπορείς να πας λίγο από εδώ. Όχι. Δεν σ' αφήνει. Τουλάχιστον σ' αφήνει να κάνεις το τζουλίτρα. Νομίζω. Όταν είμαι murder be like. Εντάξει, connect. Δέχομαι. Σας παρακολουθώ δεν με ποιος είναι ο δολοφόνος. Τους ψάχνουν. Μην νομίζω ότι είμαι ο δολοφόνος και με σκοτώσει επειδή είσαι σερίφης. Βλάμε. Άντε ρε σου. Βγαίνω έξω. Παιδιά. Δεν βριάζω τα χάρη. Βλάκο δολοφόνε. Άντε. Κοτσέι. Παιδιά. Δεν φω από το κινητό παίζω βλάμε. Είδα καμιά κάμερα. Αυτό μου θυμίζει το Χέρκουλες 202. Όχι. Ποιος είσαι εσύ πάλι. Μην μου πεις ότι είσαι μπούλιερ. Αν είσαι μπούλιερ θα σε σκοτώσω.
Αυτά τα καπέλα τα λατρεύουν όλοι. Έλα, πάμε. Θα παίξω Survive the Killer. Survive the Killer. Survive the Killer. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Είναι λίγο τρομακτικό. Αν έχεις 100% zoom στο Roblox και σε σκοτώσει πισόπλατο αυτός. Επειδή είσαι... Ωπω, ποιος θα είναι ο δολοφόνος. Εντάξει. Δεν μπορώ να... Fuck my life. Μοιάζει με το Watch 6066 να φοράει άλλα ρούχα. Ο coming soon. Φοβάμαι. Θα έρθει. Γιατί με έβγαλε έξω από το παιχνίδι. Τι έγινε? Κράσανε το παιχνίδι. Ο Killer βγήκε από το παιχνίδι επειδή βάρεθηκε να παίζει. Έπαιζε μια ώρα αυτός. Όπα, και κοίταξε να κλείσω εδώ πέρα. Μπορείτε να μπείτε μέσα στο σπίτι. Αφού δεν έχει unit collision πόρτα, μπορείτε να μπείτε. Γιατί να μην βάλεις unit collision σε μια πόρτα? Έχει το παιχνίδι. Χωρίς unit collision. Να ψηφίσω. Αυτό μ' αρέσει. Έλα. Είναι τέλειο. Δεν έχω δίκιο. Και περισσότερο αυτό ψήφισα κιόλας. Ναι. Αυτό καινούριο, γιατί έχω κάτι καιρό να παίξω. Έχω 3 μήνες να παίξω αυτό το παιχνίδι. Μ' αρέσει όμως να επιβιώνω από δολοφόνους σε αυτό το παιχνίδι. Φανταστείτε να είμαι κι εγώ τώρα δολοφόνος. So John Wick is the killer, δηλαδή εμένα. Είπα ότι εγώ θα είμαι ο δολοφόνος και όντως έγινε. Με λένε John Wick. Φίλε, θα τους τρολάρω όλους. Θα κάνω πως δεν είμαι ο δολοφόνος. Είμαι ο Slenderman που το λατρεύω. Είμαι φαν του Slenderman. Έχει βγάλει ταινία. Θέλω να δω την τρομακτική ταινία του Slenderman αν υπάρχει. Είμαι φαν του Slenderman επειδή είμαι περίεργος φτιάκτρο. Θα με καταλάβουνε. Λες και έχει IQ αυτός τώρα. Ναι, the killer is here. Θα μου καλύπτεις όλη την οθόνη. Στο καλό σου. Δεν θα σε βοηθήσει κανένας. Όποιος μπορεί να σε βοηθήσει είναι ηλίθιος. Θα πέσει στην παγίδα μου. Γιατί θα το χτυπήσω κι εγώ. Ναι, αλλά πάλι αν πάει κάποιος να σε βοηθήσει την πάτησα. Δεν θα... Έτσι κι έτσι κάνω. Άχρηστα. Εδώ πέρα πήγες. Άντε γεια ρε. Δεύτερο θύμα. Χαχα. Σόφα. Άντε πότε θα πεθάνει. Δεν πάει κανένας να το βοηθήσει. Δεν θα το... Εσύ τώρα τις έφαγες. Θα πας να το βοηθήσεις βλάμενε. Ξέρω ότι θα γίνει. Ναι. Νομίζω ότι κάποιος το βοήθησε και νευρίασε. Αχ, και μόλις το σκότωσα. Help me. Μην το κάνετε. Θα πάω λίγο μακριά για να μην νομίζω ότι είμαι κοντά. Και μετά θα έρθουν τα θύματα μου. Έλα. Αν πάει κάποιος θα του... Άντε γεια! Σε σκότωσα! Το άλλος παίζα... Είναι σε φάση... Και να σπάει τον υπολογιστή του.
το κινητό του. Ξέρω που θα πάω. Ούτε καν. Δεν έχω ξαναδεί αυτό το level με το τρένο. Θα πάω πάνω στο τρένο. Δεν θέλω να ξαναγίνω δολοφόνος, είναι το πιο βαρετό πράγμα. Ακούγεται ηλίθιο αυτό που λέω, αλλά να είσαι δολοφόνος. Όχι φυσικά. Θέλω να είμαι καλός. Και να πάμε στο neighbor house. Επειδή εκεί πέρα ξέρω το τόλο, ξέρω πώς θα γίνω, πώς θα τους τρολάρω όλους. Παιδιά. Τώρα ένα θύμα. Θα σας σκοτώσω. Ναι. Πάμε άλλο ένα θύμα. Πάω λίγο μακριά. Γιατί πηγαίνει εκεί πέρα. Γιατί θα έχω και δεύτερο θύμα για να σκοτώσω. Επειδή είναι βλαμμένοι όλοι σε αυτό το παιχνίδι. Και θα πάει κάποιος τώρα να το βοηθήσει. Θα πω. Πραγματικά ο Θεός με ευλόγησε. Αυλόγησα το Θεό και έγινε αυτό το πράγμα. Τον είχα ευλογήσει χθες. One James Red Knife Feo was dead. Μάλλον είναι φαν αυτού του παιχνιδιού. Και βγαίνει συνέχεια δολοφόνος με αυτό το όνομα. Απίστευτο. Πόσα θύματα έχουμε βρει. Παιδιά. Αλήθεια, είναι τέλειο να είσαι δολοφόνος τελικά. Δεν το μετάνιωσα. Είμαι ένας hitman πάνω από μια τάρατσα. Ο Θεός συγχωρεί, εγώ ποτέ. Ο Θεός συγχωρεί, ο hitman ποτέ. Καλά, ο Slenderman ποτέ. Ανοίγει σε 10 δευτερόλεπτα. Όχι, βλάκας. Πού είναι η έξοδος? Θύμα. Δόλωμα. Πάμε για νέο δόλωμα. Όχι Μπίλι, μισό τους Μπίλιτες. Έχασε κι αυτόν. Round results. Ναι! Νίκησα! Παιδιά, είναι τέλειο αυτό το παιχνίδι. Και με level 5 είμαι ο πιο άχρηστος μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Είχα δει και έναν που ήταν level, όχι 21, 105. Όχι 5, 100 φορές καλύτερος από μένα. Το υπολόγισα λάθος. 20 φορές πιο καλός από μένα. Το σπίτι μου. Θα σκηνηθώ, κουράστηκα αφού μου δολοφόνησε το όνειρό μου. Οπότε δεν κουράστηκα. Επειδή βγήκε μόνο σε άφηση από το κουβάτι. Fairgrounds. Κι εγώ Fairgrounds. Το αχέστο. Αυτό ψηφίζω. Πάω να κοιμηθώ. Μέχρι να γίνουν τα Fairgrounds, επειδή θα γίνουν σε κανέναν αιώνα, μωρέ. Θέλουν πολύ ώρα τα Fairgrounds. Και τι κοιμήθηκα ήδη. Το όνειρο της ζωής μου, να γίνει κάποιος να γίνει ο πιο δολοφόνος. Και μετά να με σκοτώσει σε ένα δευτερόλεπτο. Ωραίο jumpscare παρόλα αυτά. Στο West 6066. Αναπτήρας. Smartphone ή iPhone. Φοβάμαι. Γιατί με βλάκας επειδή αυτοί ανοίγουν συνέχεια τις δουλάπες. Αν δεν το έχω πάρει το smartphone. Πώς έχασε είτε αυτός. GGG. Επίσης τα GG του δεν εξηγούνται. Άντε πάλι με τον Billy. Fuck you Billy. Billy, I'm a Slender. Μισώ τους Slenders. Καλά δεν είμαι. Τους μισώ κυριολεκτικά τους Slenders. Θα πάω στον... Κοροϊδεύουν όλους τους καλούς και μετά τουτ. Δεν βρίζω. Βάζω το τουτ. Έλα όμως.
Άσε να πεθάνει, χαίστηκα γι' αυτόν. Μόνο για τον εαυτό μου, τώρα με νοιάζει μόνο ο εαυτός μου σε αυτό το παιχνίδι. Θέλω απλώς να με επιβιώσω. Γιατί είμαι τόσο χάζος. Ο άλλος, αντί θα κάνει πως δεν κοιτάζει για να φυγώ. Μπορεί να όμως να κάνει γι' αυτό εδώ πέρα, να κάνει zoom εδώ πέρα, που δεν έχει unit collision για να μην μπορείς να κάνει zoom και να με δει. Εσύ είσαι κοντά μου δολοφόνος. Δεν θα τους βοηθήσω, γιατί θα είμαι και το τρίτο θύμα. Εντάξει. Όχι. Είναι κοντά δολοφόνος. Χαίστηκα που πέθα. Γη, βάλε και ένα Α και ένα Νου και ένα Μπα. Για Νούμπα. 22. 22. Toxic Juice was defeat. Πώς σημαίνει? Είναι τοξικός player. Τσότσε! Άσε τη σκότωσε πότε. Θα πάω κοντά, αφού θα έχω κι άλλο, αφού θα σκέφτεται. Ας πάω λίγο μακριά για να μην ακούσει τη μουσική. Για άλλο ένα θύμα. Καλέ, θα βγω έξω. Τι βλάκας είμαι εγώ. Τι κάνω. Μην κάθεσαι ενημένος. Ο μαχαίρι. Για να σκοτώσω τον κακό. Ευχαριστώ. Το νιώθω. Είναι κοντά μου. Παιδιά, είμαι ενθουσιασμένος αν νικήσω. Θα είμαι ενθουσιασμένος αν νικήσω. Αλλά δεν μου άρεσε και πολύ αυτό το παιχνίδι. Όχι. Θα ανεβώ πάνω με βλάκας. Πώς θα ανεβώ? Έχω 0 IQ. Πώς θα ανεβαίνεις εδώ πάνω? Δύο. Όχι, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Τι κάνω, ρε. Θα βαρηθείτε κιόλας. Τουλάχιστον κάνω μπροστά στην κάμερα. Καλύτερα το έκανα χωρίς την κάμερα. Σε 10 δευτερόλεπτα. Να τόσο δολοφόνος. Θα πω προς την άλλη. Στην μεριά. Ναι! Είμαι απλά! Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο, αν σας αρέσει κάντε like και subscribe. Bye!